Στα μονοπάτια της Κυπριακής ιστορίας βάδισε σήμερα η Ελληνίδα πρόεδρος Κατερίνα Σακελαροπούλου. Τη μνήμη όσων έπεσαν μαχόμενοι για την ελευθερία της Κύπρου τίμησε με την παρουσία της στα φυλακισμένα μνήματα και τον δήμβο της Μακεδονίτισσας. Στα δύο ιστορικά σημεία η πρόεδρος απέτησε φόρο τιμής με την κατάθεση στεφάνων. Με βαθιά συγκίνηση τιμάμε σήμερα τους ανδρείους που έπεσαν για την ελευθερία της Κύπρου. Ελάχιστο χρέος στη μνήμη τους είναι να αγωνιστούμε με ακλόνητη πίστη και επιμονή για τον τερματισμό της τουρκικής κατοχής και την επανένωση της Κύπρου. Ακολούθησε επίσκεψη στο ομοίωμα του αεροσκάφους Νοράτλας που τοποθετήθηκε στο χώρο ως ελάχιστος φόρος τιμής στους Ελλαδίτες καταδρομής που έπεσαν από φίλη απειρά τον Ιούλιο του 1974. Επόμενη στάση στα ορεινά βουνά του νησιού και στην Βυζαντινή Εκκλησία Αγίου Νικολάου Στέγη στην Κακοπετριά, μνημείο που καταχωρήθηκε στην Παγκόσμια Πολιτιστική Κληρονομιά της UNESCO. Εκεί είχε την ευκαιρία να μάθει για την ιστορία αλλά και να γευτεί κυπριακά παραδοσιακά προϊόντα όπως γλυκά του κουταλιού. Εν συνεχεία ανηφόρησε στις πλάτρες για να επισκεφθεί την αίθουσα που φέρει το όνομα του εθνικού ποιητή Γιώργου Σεφέρη που στεγάζεται στην παλιά αγορά των Πλατρών. Εκεί την περίμενε και μία έκπληξη καθώς την παρουσία πλήθους κόσμου ο κοινοτάρχης του χωριού παρέδωσε στην πρόεδρο το χρυσό κλειδί ανακηρύσσοντάς την σε επίτιμη δημότη των Πλατρών. Ομολογώ ότι δεν περίμενα τέτοια υποδοχή. Με συγκινείται ιδιαίτερα. Πράγματι, τις πλάτρες τις ξέρουμε όλοι από το στίχο της Σεφέρη. Είχα ακούσει όμως πολλά και για το Οροστρόδος, για τις υπέροχες αυτές βυζαντινές εκκλησίες, όλη αυτή η ομορφιά που μας αποκαλύπτεται σήμερα, ένα κομμάτι της τουλάχιστον. Περήφανη που για πρώτη φορά πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας επισκέφθηκε τον τόπο τους, δηλώνουν οι κάτοικοι της περιοχής. Νιώθουμε περήφανοι που ήρθε η πρόεδρος στην περιοχή μας. Γι' αυτό μαζευτήκαμε να την υποδεχτούμε. Μεγάλη τιμή. Μεγάλη τιμή. Πρώτη φορά πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας έχει επισκεφθεί τις πλάτρες. Για μας αλλά και για όλη την Κύπρο είναι νομίζω μεγάλη τιμή. Η περιήγηση έκλεισε με επίσκεψη στην Παναγία του Άρακα στα Λαγουδερά. Νωρίτερα η Ελληνίδα πρόεδρος επισκέφθηκε το στρατόπεδο της Ελδίκ στην Μαλούντα και το οδόφραγμα της Οδού Λίδρας. Σε όλα τα σημεία την Κατερίνα Σακελαροπούλου συνόδευαν υπουργοί της Κυπριακής Δημοκρατίας.